Δεν υπάρχει άλλο λύση. Δεν είναι δυνατόν. Δεν έφαγα παρά μόνο μερικά μπολ. Έφαγες κιόλας 4 μεγάλα μπολ. Καταραμένε, γιατί δεν χρησιμοποίησες τα πιο μεγάλα μπολ? Ήθελα να πάω κι άλλο ρύζι. Πεινάω. Διάβολε! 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 Καταραμένες τσουνέ. Καταραμένη κινιόπου. Θα σας ελεγχηθώ. Αχ! Με την ησυχία σου, Καπαβαρού. Έχουμε πολύ μακαρονάδα. Το ξέρω, Μουκίζο. Προς τα πού πέφτει το τόκιο? Σάιζο! Σάιζο! Θα το δοκιμάσω τώρα.